Επειδή... Όπα. Άντε πάλι, ο Τέσλα ήταν Έλληνας. Θα τρελαθούμε τελείως. Τι άλλο. Ομολογώ όταν... Ο Νικόλας Τέσλα. Ο Νικόλας. Ο Νικόλας. Ναι, ομολογώ ότι όταν ας πούμε έκανα την έρευνά μου για να βρω βίντεο να βάλω στα επεισόδια, ήταν μέσα σε όλους τους βλαμμένους που έχω δει, ήταν το μοναδικό βίντεο που με εκνεύρισε. Τέλος πάντων. Γιατί? Άμα εκνευριστώ, ίσως να μην... Άμα εκνευριστώ θα σου πω. Τι είναι αυτό τώρα? Έχετε κάνει την έρευνα. Τέσλα. Νικολάκης Τέσλα. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Να δούμε. Επειδή ίσως να μην έχετε κάνει την έρευνα, το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο σαν πηγή ενεργείας του πλανήτη έχει πολύ περιορισμένο χρόνο. Είναι θέμα έρευνας δηλαδή αυτό. Δεν το ξέρει κανένας. Δεν το ξέρει κανένα, πραγματικά δηλαδή. Μόνο εσύ που την έκανες, αγόρι μου. Μπράβο, συγχαρητήρια. Και έναν μεγάλο Έλληνα, τον Νικολά Τέσλα. Πολλοί θα μας πούν... Νικολά ή Νικόλα? Τον Νικολά Τέσλα. Νίκολα Τέσλα ξέρω. Ναι, αυτός είπε τον Νικολά και εκεί γράφει ο Νικόλας. Δηλαδή, εντάξει, αποφάσισε τι σκατά είναι επιτέλους ο Τέσλα. Δεν βλέπεις τον τύπο, κλασική ελληνική ομορφιά. Ναι ρε, είναι αυτό το μουστάκι, το ωραίο, το μάγκικο. Το καλό το μουστάκι. Το Τέσλα με το κουστούμι μισοφορεμένο, το σαγάκι, το μπεγλέρι, να προχωράει στον δρόμο και να το κάνει. Μπορώ να τον φανταστώ στα μπουζούκια του Τέσλα. Άνετα. Να παίζει μπουζούκι. Ναι, πολύ άνετα. Σε αυτές τις ταινίες, κάτι ελληνικές ταινίες που ήταν έτσι, ξέρεις, που πετάγονταν 20 χορευτές και χορεύανε, ξέρω. Χωρίς κανένα λόγο, ναι. Ναι, αυτό, χωρίς κανένα λόγο. Εκεί σε κάτι τέτοιες ταινίες θα μπορούσε. Άνετα τον φαντάζομαι, πολύ άνετα. Τέλος πάντων, ο Νικολά Τέσλα ήταν από την Κροατία. Ήτανε Σέρβος. Αγόρι μου. Λοιπόν, γεννήθηκε σε ένα χωριό που ανήκει ναι στη σημερινή Κροατία, αλλά ήταν Σέρβος. Ο Νικολά Τέσλα, το πραγματικό του όνομα είναι Νικόλαος Θεσσαλός. Μπράβο μαλάκα. Σου είπα ότι μπορεί να τσαντιστώ τώρα. Λοιπόν, λέει Νικόλαος Θεσσαλός. Επειδή Τέσλα, Θεσσαλός, Θεσσαλός, Τέσλα. Είναι τόσο εύκολο ρε παιδί μου. Ναι, το ψάξα. Τέσλα σημαίνει, το όνομα αυτό σημαίνει τσεκούρι. Τσεκούρι σημαίνει. Ναι, και χρησιμοποιείται σαν χαρακτηρισμός για τους ανθρώπους που έχουν πεταχτά δόντια. Το οποίο, ναι, αλήθεια. Περισσότερο γκασμάς θα μπορούσε, όχι τσεκούρι. Γκασμάς, γιατί ο γκασμάς έχει αυτό το σχήμα. Το οποίο χαρακτηριστικό υπήρχε στην οικογένειά του. Τα πεταχτά δόντια ή γκασμάδες? Γκασμάδες ξέρω. Δεν το κόβω για γκασμάδες πάντως. Γιατί ο άνθρωπος μάλλον ήταν διάνοια. Μάλλον. Τέλος πάντων. Από δεξιά, όχι από αριστερά. Ήταν διάνοια, ήταν και λίγο τρελότσικος. Είχε προβλήματα μου. Είχε προβλήματα. Τα μπουζούκια και αυτά τώρα τον χάλασαν. Χτερινή ζωή. Τον 17ο αιώνα λοιπόν, σε μία επανάσταση, οι Τούρκοι άρχισαν... Σε ποια επανάσταση? Άντε πάλι με τους Τούρκους, άντε πάλι. Τι κάβλα έχουν αυτοί οι δεξιοί ρε με τους Τούρκους πια. Ποιος λέει ότι είναι δεξιός? Αμάν ρε πούστη. Εγώ σου λέω ότι μπορεί να μην ψηφίσει καν. Ραδιοφωνική εκπομπή Ελλάς. Καλά και προφέρω. Υποθέτω, δεν μπορώ να ξέρω, αλλά υποθέτω με μια σχετική ασφάλεια. Τέλος πάντων, πάτα. Δεν έχω... Πέρα από σχετικές αντιρρήσεις, ρε παιδί μου, ή πολιτικές ιδεολογίες, το να είναι κάποιος δεξιός είναι δεκτό. Η επιλογή του καθενός είναι όπως η επιλογή μας είναι και εμάς να τους κράζουμε. Μαλάκας να μην είναι. Γιατί ο Χατζηδάκης, ρε παιδί μου, το χαρακτηρίζαν ο τελευταίος έτοιμος δεξιός. Ναι. Αν και είχε πολύ προοδευτικές απόψεις. Ναι. Έτσι. Να σφάζουν πάρα πολλούς. Ο πατέρας του Νικολά Τέσλα ήταν ορθόδοξος ιερέας στην Θεσσαλία. Στη Θεσσαλία. Ναι. Δεν προκύπτει. Από πού προκύπτει αυτό? Από την έρευνά του. Σταμάτα. Έφυγε λοιπόν για να μην χρησιμοποιήσει το πραγματικό. Το 1700 έφυγε ο πατέρας του Τέσλα. Ναι. Πάρε τώρα χρονολόγιο που θα φτιάξει.
δικό του επίθετο, πήγε, ανέβηκε στην Ορθόδοξη τότε Σερβία και εκεί συνέχισε να υπηρετεί τις θρησκευτικές πεποιθήσεις του, όπως επίσης και τον ελληνισμό. Με ποιον τρόπο τον ελληνισμό? Έχει κάνει έρευνα, ξεβολά. Ποιος του ήταν ο Νικολά Τέσλα? Ο Νικολά Τέσλα μαζί με τον Γουλιέλμο Μαρκόνι είναι οι πιο σοβαροί επιστήμονες που περπάτησαν σε αυτό το πλανήτη. Μαρκόνι ήταν εφευρέτης. Ναι, ήταν εφευρέτης βασικά, ναι, αλλά με βάση ποια κριτήρια? Τέλος πάντων. Εντάξει, έχει κάνει έρευνα. Μετά από τον Πυθαγόρα το Σάμιο. Επιστήμονας ο Πυθαγόρας Σάμιος. Ναι, μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο. Επιστήμονας είναι σύγχρονος όρος. Πυθαγόρας Σάμιος. Βάλε. Δηλαδή. Βάζω. Είναι ωραίος. Πρώτη φορά ακούγεται, κύριε. Τι. Ο Τέσλα μίλησε. Δεν το μαθαίνεις πολύ. Πρώτη φορά κύριε. Εγώ προσωπικά πρώτη φορά το ακούω για τον Τέσλα ότι ήταν Έλληνας. Βεβαίως και ήταν Έλληνας. Βεβαίως. Αυτή η βεβαιότητα θα σε φάει. Βλάκα. Λοιπόν, εκείνο το οποίο συνέβη είναι το εξής. Τι? Ο Νικολά Τέσλα λοιπόν περιέγραψε, καταρχήν να σας πω ποια ήταν η Τώρα το βγάζει από το μυαλό του. Κάθε και τα φαντάζεται. μεγάλη επιτυχία του Νικολά Τέσλα είναι το εναλλασσόμενο ρεύμα. Και μας δείχνουν κάτι εδώ πέρα. Μπράβο. Ανάθεμα και καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό ακριβώς. Ηλεκτρικό ρεύμα. Ο Νικολά Τέσλα, επειδή ήταν τόσο ευφυής και επειδή πρέπει να σας πω ότι όλες οι πατέντες τις οποίες είχε τις κατέθετε στην Βιέννη και στη Βιέννη. Στη Βιέννη. Ναι. Τι έρχεται μετά τη Βιέννη? Τι έρχεται? Και τότε υπήρχε ένας υπάλληλος στο Γραφείο Ευρεσιτεχνιών στη Βιέννη, του οποίου το όνομα ήταν Albert Einstein. Άντε και γαμίσου. Άντε και γαμίσου. Λοιπόν, το 1700 μας είπε ότι ο πατέρας του, λόγω κάποιας επανάστασης που είχε γίνει, έφυγε Σερβία. Έφυγε στη Σερβία για να μεταδώσει τον ελληνισμό. Τη Θεσσαλία. Από τη Θεσσαλία. Από εντάξει. Ας πούμε ότι αυτό είναι ορθό, ρε παιδί. Ο Τέσλα γεννήθηκε κοντά στο 1850, αν θυμάμαι καλά. Οπότε ο πατέρας του πρέπει να ήταν από 150 έως 50 χρονών. Έτσι, όταν γεννήθηκε ο Τέσλα. Ναι. Δεύτερον, ο Τέσλα όντως είχε παρεδώσει με τη Βιέννη, πήγαινε στη Βιέννη, αλλά δεν συναντήθηκε ποτέ με τον Einstein. Ποτέ. Ναι. Διότι ο Τέσλα έφυγε από την... τότε ήταν Αυστρία τότε ή Αυστρο-Ουγγαρία? Όχι, Αυστρία. Αυστρο-Ουγγαρία πρέπει να είναι. Τέλος πάντων, ναι. Και. Έφυγε από τη χώρα στα τέλη του 19ου αιώνα, δηλαδή στο 1890 κάτι, και ο Einstein έπιασε δουλειά στο Γραφείο Ευρεσιτεχνιών το 1902. Παλιωμαλάκα. Γαμημένε. Και στο κάτω-κάτω. Μπορεί να τον γνώρισε πριν ξεκινήσει την καριέρα του. Πήραν μπύρες, ξέρω, σε μπαγκάκια και έτσι. Μακάρι, θα ήταν πολύ ενδιαφέρον. Και στο κάτω-κάτω να λες ότι ο Einstein έκλεψε τη θεωρία της σχετικότητας. Που ανάθεμα να καταλαβαίνεις τι είναι η θεωρία της σχετικότητας. Έκλεψε ο Einstein τη θεωρία της σχετικότητας από τον Τέσλα. Είναι σαν να υποβιβάζεις όλη τη δουλειά που έχει κάνει ο Τέσλα. Παλιωμαλάκα. Δεν νομίζω ότι τον νοιάζει και ιδιαίτερα βασικά αν υποβιβάζει οποιαδήποτε δουλειά, αφού έχει κάνει έρευνα. Είναι η έρευνά του. Λοιπόν, έχεις διαβάσει ποτέ θεωρία της σχετικότητας της γενικής? Όχι της ειδικής. Εντάξει. Όχι να έχεις διαβάσει να έχεις διαβάσει την θεωρία. Όχι. Την εργασία που περιέχει τη θεωρία της γενικής σχετικότητας. Ρε μαλάκα, δεν την καταλαβαίνεις. Δεν την καταλαβαίνεις. Να ανοίξεις ένα βιβλίο του Νιούτον, καταλαβαίνεις ακριβώς τι γράφει μέσα. Άμα ανοίξεις το... πώς λέγεται, το την Principia, τις βασικές αρχές μαθηματικών και της φυσικής φιλοσοφίας του Νιούτον, καταλαβαίνεις απόλυτα τι έχει μέσα. Γιατί έχει κανονάκια να βαράνε τέτοιο και να δείχνει τροχές, πράγματα που κάναμε στο Λύκειο. Για παιδιά δημοτικού.
Όχι, ναι, ρε παιδί μου. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, είναι απλοποιημένα. Ναι, εντάξει, τα οποία για την εποχή, ρε παιδί μου, ήταν θηριώδη, τεράστια κτλ. Να ανοίξει όμως την εργασία, τη γενική σχετικότητα του Einstein, πραγματικά έχει τόσο δύσκολα μαθηματικά μέσα, τα οποία δεν τα κατανοείς. Γι' αυτό έχει και μια τεράστια ομάδα από πίσω ο Einstein, που μπόρεσε να λύσει αυτό το πρόβλημα. Ναι. Και όλα πράξεις. Πιστεύω ότι είναι τόσο έξυπνος ώστε να τα έχει καταλάβει όλα αυτά. Όλα. Ναι, είμαι σίγουρος. Ο Άλμπερτ Άινστάιν λοιπόν έκλεβε κατά την ίδια όλες τις ευρεσιτεχνίες οι οποίες κατετίθεντο στη Βιέννη. Λοιπόν, μαλάκα, οι εργασίες δεν είναι πατέντες για να κατατίθενται σε γραφείο ευρεσιτεχνιών. Δημοσιούνται. Καταλαβαίνεις? Και η θεωρία της σχετικότητας είναι εντελώς άσχετη με τον Αϊνστάιν. Κύριε Λαμπράκη, εσύ είσαι άσχετος με θεωρία σχετικότητας. Εδώ να συμπληρώσω κάτι, γιατί και εγώ επειδή ασχολούμαι πολύ με την ιστορία. Η κυρία είναι, φαντάζομαι, σε κάποιο βιβλιοθηκό νόμος. Ναι. Και εξετάζει κάποιες εργασίες, κάποια βιβλία. Ωραία. Για μας και με κάποια πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ σοβαρά. Ξέρω ότι υπάρχει. Ναι, σοβαρά. Ο Τσαρλατάνος. Σοβαρά. Και ο Καραθοδωρής. Ο Καραθεοδωρή. Καραθεοδωρή, όχι Καραθεοδωρής. Γάλλος ήταν ο άνθρωπος. Να σου πω, το δόκτωρο πώς προκύπτει ο Εμμανουήλ Λαμπράκης? Είναι δόκτωρο της αρχαιολογίας. Ξέρω εγώ, μωρέ μαλάκα. Μάλιστα. Ο οποίος βοήθησε τον Αϊνστάιν. Εξηγήστε ποιος είναι ο Καραθεοδωρής. Δεν τον βοήθησε, ήταν στην ομάδα του. Όπως και πάρα πολλοί επιστήμονες της εποχής. Μάλιστα. Η θεωρία της σχετικότητας ήταν ιδέα όχι του Άλμπερτ Αϊνστάιν, του οποίου τα έλτα... Ναι, επίτηδες, εντάξει τώρα. Εντάξει, αυτή η φωτογραφία ξέρω την ιστορία της. Είναι όταν είχε πάει στο Princeton ο Αϊνστάιν, είχε διαφύγει, ρε παιδί μου, από τους Ναζί και τα λοιπά, ξέρω εγώ. Ψιλοτελειώνει ο πόλεμος, χαζοτελειώνει, είναι στα τελειώματα. Γίνεται όλη αυτή η ιστορία με το πώς λέγεται, το σχέδιο για την ατομική βόμβα. Μάρσαλ. Όχι καλέ μαλάκα. Το project, δεν θυμάμαι πώς λεγόταν. Αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει για την ατομική βόμβα, πέφτουν οι ατομικές βόμβες κτλ. Τελειώνει ο πόλεμος. Του δίνουν μια θέση στο Princeton του Einstein, όπου έκανε κάποιες διδασκαλίες, κάποιες λίγες, ρε παιδί μου. Όφιλε σύμφωνα με τη σύμβαση στο Princeton να κάνει, ξέρω εγώ, το χρόνο 10. Που εντάξει, ρε παιδί μου, Einstein είναι αυτός. 10 πολλές είναι. Δηλαδή, αν υπάρχουν, ανάθεμα και αν υπάρχουν, ξέρω εγώ, 100 άτομα εκεί την εποχή που μπορούσαν να καταλάβουν τι λέει ο Einstein. Τέλος πάντων, το πρόβλημα ήταν ότι ο Einstein ήταν ο πρώτος celebrity επιστήμον. Και όποτε είχε θεωρία, ξέρω εγώ, έκανε μάθημα, τους κάγανε φωτογράφοι. Και επίτηδες γύρισε ο Einstein και έβαλε τη γλώσσα για να χαλάσει τη φωτογραφία του φωτογράφου. Και έμεινε στην ιστορία, εντάξει, ωραίος τύπος πρέπει να ήταν. Η δυνατότητα εκπαίδευσης του ήταν αδύνατη, γι' αυτό εξάλλου δεν μπορούσε να τελειώσει ούτε το γυμνάσιο. Εντάξει, αυτό τώρα το γυμνάσιο τελείωσε με Λέαν Γαλλός. Εντάξει, έλα. Τελείωσε το γυμνάσιο. Πάλι μαλάκα. Το πώς τελικά κατέκτησε τα πτυχία του και τους τίτλους του είναι με την ικανότητά και τις γνώσεις του. Επίσης, ο Einstein δεν πήρε το βραβείο Νόμπελ για τη θεωρία της σχετικότητας. Αλλά το πήρε για την εργασία του στο φωτοηλεκτρικό φαινόμενο το 1902. Την εργασία που άρχισε να τη δουλεύει πολύ πριν πιάσει την δουλειά που έπιασε. Φωτοηλεκτρικό φαινόμενο, δηλαδή διπλή φύση του φωτός. Ναι. Σωματίδιο και κύμα. Einstein είναι αυτό. Όποιος όπως τους απέκτησε και ο Ανδρέας Παπανδρέου. Ο Ανδρέας πώς πήγε στον Ανδρέα Παπανδρέου τώρα, δεν κατάλαβα ακριβώς τι έγινε. Έχασα επεισόδιο, κάτι έγινε τώρα. Λέει τα πτυχία του τα πήρε ο Einstein όπως τα πήρε και ο Ανδρέας Παπανδρέου. Τι πληρώνοντας? Δεν ξέρω. Σιωνιστές έρχονται. Λοιπόν, εκείνο το οποίο θέλω να σας πω είναι το εξής, ότι ο κύριος λοιπόν Άλμπερτ Άινστάιν, ο δόκτωρ Άλμπερτ Άινστάιν, όχι κύριος, ήταν
παντρεμένος με μία φυσικό της εποχής εκείνη και αυτή σερβικής καταγωγής ή μάλλον ουγγρικής καταγωγής. Η πρώτη του λοιπόν σύζυγος του Άλμπερτ Αϊνστάιν ήταν μία διάνοια φυσική. Αυτή περιέγραψε τη θεωρία της σχετικότητος, την οποία οικειοποιήθηκε ο Άλμπερτ Αϊνστάιν. Ναι, την οποία δεν μπορούσε να την αναζητήσει μετά ή να μηνύσει τον Αϊνστάιν, ας πούμε. Τον αγαπούσε πολύ για να το κάνει αυτό. Λοιπόν, ήταν έρωτας φοδρός. Η θεωρία της σχετικότητας, μάλιστα, δεν είμαι εντελώς σίγουρος, αλλά νομίζω ότι εκδόθηκε αφού χώρισε την πρώτη του γυναίκα ο Αϊνστάιν. Γιατί ήταν μεσήλικας ήδη όταν την έστησε. Αϊνστάιν μαζί με τις άλλες. Δηλαδή κάτσε ρε παιδί μου, μας λες πρώτα ότι η θεωρία της σχετικότητας είναι του Τέσλα. Μετά πετάγει το άλλος ότι η θεωρία της σχετικότητας είναι του Καραθοδόρη. Μετά πετάγει το άλλος που λέει η θεωρία της σχετικότητας είναι της πρώτης συζύγου του Αϊνστάιν. Οκ. Με τις άλλες πατέντες να το πούμε, ευρεσιτεχνίες, οι οποίοι κατατίθενται κατά περιόδους από τον Τέσλα στη Βιέννη. Ο Τέσλα δεν ήταν καν εκεί. Λοιπόν, και καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του, επειδή... Όχι φίλε, εσύ οικειοποιείσαι τα ονόματα μεγάλων ανθρώπων που ζήσανε σε αυτόν τον πλανήτη, εκ των οποίων το δικό σου δεν είναι ένα από αυτά, για να κάνεις πολιτική. Και κάθεσαι και ελληνοποιείς τον κάθε επιστήμονα ή εφευρέτη ή οποιονδήποτε διανοητή για να κάνεις τη δική σου πολιτική. Και στο κάτω-κάτω ξέρεις τι, η επιστήμη είναι πανανθρώπινη, είναι παγκόσμια και είναι παντοτινή. Σε 100 χρόνια εσένα δεν ξέρει κανένας. Μην είσαι τόσο σίγουρος. Πάμε σε αντίστοιχα.